Γιάννης με τον ήλιο, με τον ήλιο. Εσύ νωρί, εσύ νωρίζετο, εσύ νωρί, εσύ νωρίζετο. Όποιος θα πάει στη Δύση, στη Δύση, γρήγορη, γρηγορύτερα, κι ο ήλιος σε διασκέργα, όρη και βουνά, όρη και βουνά. Κι ο Γιάννης ο καημένος, ο παραπονεμένος, στα χάμωρα, στα χάμωρα καβά, στα χάμωρα, στα ραγαβά. Κι ο ήλιος σε βράδια ευραδιάστη, εις τη μανούλας του μανούλας του. Κι ο Γιάννης ο καημένος, ο παραπονεμένος,
στα χαμουρά, στα χαμοράγκαδα. Στα χαμουρά, στα χαμηράγκα. Κι ο Γιάννης ο καημένος, ο παραπονεμένος, στα χαμουρά, στα χαμηράγκα. Ήταν μια διασκευή πάνω σε ένα ριζίδικο, ένα παρατσάφαρο, όπως τα λένε στις ρίζες, δηλαδή ένα ριζίδικο που έχει μόνο αυτό τους στίχους σε αυτή τη μελωδία. Καλώς ήρθατε λοιπόν και...
Όστια διαβαίνουνε, όστια διαβαίνουνε οι καιροί, όστια διαβαίνουνε οι καιροί. Όστια περνούνε οι χρόνοι, όστια περνούνε οι χρόνοι, όστια περνούνε οι χρόνοι. Παλιώνει ο λίχνος, μα ποτέ, παλιώνει ο λίχνος, μα ποτέ. Παλιώνει ο λίχνος, μα ποτέ, το φως του δεν παλιώνει. Παλιώνει ο λίχνος, μα ποτέ το φως του δεν παλιώνει. Όσα διαβαίνουνε οι καιροί, όσα περνούνε οι χρόνοι, παλιώνει ο λίχνος, μα ποτέ το φως του δεν παλιώνει, το φως του δεν παλιώνει. Να είστε καλά. Αυτή η μαντινάδα βρίσκεται στην αυτοβιογραφία του Φωτός και είναι κάτι που μου έχει χαρακτηριστεί μνήμη, η συγκεκριμένη. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί φίλοι. Μια φορά και έναν καιρό, τα πολύ παλιά τα χρόνια, άραγε τι, πώς άρχισαν όλα, πώς άρχισε ο κόσμος, το σύμπαν, το κοινό μας σπίτι, εμάς των ανθρώπων και όλων των ζωντανών της γης και όλων των άβιων του κόσμου του δικού μας και του φεγγαριού και όλων των άλλων κόσμων και όλων των αστεριών του ουρανού. Αυτό είναι το ερώτημα που μας βασανίζει, που μας συναρπάζει, που μας μαγεύει αυτή την όμορφη καλοκαιρινή βραδιά σε τούτον τον πολύ ξεχωριστό χώρο, τη Φορτέτζα του Ρεθύμνου, σε τούτον τον πολύ ξεχωριστό τόπο, την Κρήτη μας. Και επειδή πραγματικά απεχθάνω με το suspense, να σας πω κιόλας πως η απάντηση που δίνει η επιστήμη στο ερώτημα αυτό είναι ότι στην αρχή του σύμπαντος υπήρχε ένα τραγούδι. Το όνομά μου είναι Βασιλική Παυλίδου και εκ μέρους των διοργανωτών του Διεθνούς Συνεδρίου Αστροσωματιδιακής Φυσικής και Κοσμολογίας Συγκριτισμός, που λαμβάνει χώρα αυτή την εβδομάδα στο Νερατζέ Τζαμί και στο πλαίσιο του οποίου ανταμώνουμε και εμείς εδώ απόψε, και εκ μέρους του Ινστιτούτου Αστροφυσικής, του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας, σας απευθύνω από καρδιάς ένα καλώς ορίσατε. Σας ευχαριστούμε θερμά που είσαστε εδώ μαζί μας απόψε να μοιραστούμε το τραγούδι στην αρχή του σύμπαντος. Ευχαριστούμε θερμά και το Δήμο Ρεθύμνης
για την υποστήριξή του και για την παραχώρηση αυτού του υπέροχου χώρου για την απόψινή συνάντηση μαζί σας. Και με την αφορμή αυτή θα ήθελα να προσκαλέσω το Δήμαρχο Ρεθύμνης να μας απευθύνει έναν χαιρετισμό. Πανωσιολογιότατε, κύριε Αντιπρίτανη, κύριοι εκπρόσωποι της πανεπιστημιακής κοινότητας, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλες και φίλοι, νομίζω ότι το μυστήριο του σύμπαντος έλκει διαχρονικά το ενδιαφέρον, το ανθρώπινο ενδιαφέρον και εμπνέει την εξερεύνησή του μέσα από επιστημονικά επιτεύγματα και τεχνολογικά άλματα, τα οποία προκαλούν το δέος και το θαυμασμό μας. Είναι λοιπόν σημαντικό ότι αυτή την ωραία έναστρη καλοκαιρινή βραδιά έχουμε συνοδοιπόρο το Ινστιτούτο Αστροφυσικής του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας του νησιού μας και με αφετηρία αυτό το εξαιρετικό βενετσιάνικο κάστρο, όπως είπε η κυρία Παυλίδου, ξεκινάμε ένα ταξίδι στην απεραντοσύνη. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και δεν θα πω όσα έχω καταγράψει για να σας πω απόψε ότι έχουμε μια πολύ σημαντική παρουσία. Έχουμε την παρουσία ενός ερδεμιώτη νέου επιστήμονα, του Ραφαήλ του Σκαλίδη, ο οποίος μας κάνει όλους υπερήφανους και προσθέτει σε αυτή την εκδήλωση μια επιπρόσθετη αξία. Αφενός μεν γιατί μας προσφέρει με τρόπο αναντήρητο μοναδικό τη δυνατότητα να καταλάβουμε αυτό που δεν έχουμε καταλάβει εδώ στον επίγειο κόσμο, ότι όλα πρέπει να είναι κατανοήσιμα. Εμείς δεν μπορούμε να συνοηθούμε. Φαίνεται στο σύμπαν τα καταφέρουν καλύτερα. Και είναι πολύ σημαντικό να ακούσουμε πώς το βλέπει ο Ραφαήλ αυτό το θέμα. Και αφετέρου, γιατί ο ίδιος είναι φορέας ενός αξιοσημείωτου συμβολισμού, γιατί με τη δικιά του αξία και τις ακαδημαϊκές του κατακτήσεις ανοίγει δρόμους στα παιδιά μας και τους δίνει το δικαίωμα να σκέφτονται ότι μπορούν να διεκδικούν ό,τι αγαπούν και ακόμα και αυτό που τους φαίνεται ότι μπορεί να μοιάζει ως ανέφικτο. Είναι επίσης πολύ σημαντικό και θεωρώ ότι οι διοργανωτές κάνανε σημαντική, πολύ ωραία επιλογή ότι καταφέρουν σήμερα να παντρέψουν το λόγο και τη μουσική. Δύο πανάρχια ισχυρά και ακατάβλητα από το χρόνο μέσα, με τα οποία είμαστε όλοι εξοικειωμένοι από την πρώτη μέρα που αντικρούσαμε το φως αυτού του κόσμου. Ευχαριστούμε λοιπόν το Ινστιτούτο Αστροφυσικής του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας και όλο το επιστημονικό δυναμικό που μας εκπλήσουν διαρκώς με τις καινοτόμες επιλογές τους και το πρωτοπόρο έργο τους. Επίσης αποτελεί τιμή για το Ρέθυμνο που φιλοξενεί αυτό το σημαντικό συνέδριο. Δράτω με τις ευκαιρίες να πω ότι σαν Δήμος Ρεθύμνης καταθέτουμε τη βαθιά μας εκτίμηση για το έργο που επιτελούν στο νησί μας όλα τα πανεπιστημιακά μας ιδρύματα, αλλά εμπροκειμένου και το ΙΤΕ, ένα ερευνητικό Ινστιτούτο Διεθνούς Ακτινοβολίας, το οποίο στηρίζουμε και τιμούμε με κάθε διαθέσιμο μέσο. Και χαιρόμαστε που πρόσφατα είχαμε την ευκαιρία να παρουσιάσουμε σε παγκόσμια πρώτη μια δικιά τους επιστημονική κατάκτηση, τη δυνατότητα να ταυτοποιηθούν επιτέλους τα 18 εκτελεσθέντα παλικάρια από τον κατακτητή κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο στην περιοχή Σαρακίνα του Άδελε Ρεθύμνης. Με αυτές λοιπόν τις λίγες σκέψεις και χωρίς να θέλω να κάνω κατάκριση του χρόνου σας, εύχομαι να έχουμε τη δυνατότητα να συναντιόμαστε συχνά, να απολαμβάνουμε ωραία μουσική, εξαιρετικό επιστημονικό λόγο και να νιώθουμε ότι πραγματικά οι αξίες είναι αυτές που πρέπει να μας οδηγούν ως άνθρωποι και ως κοινωνία, μακριά από λαϊκισμούς, μικροπρέπειες και μικροψυχίες. Ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία σε αυτή την εξαιρετική εκδήλωση. Σας ευχαριστούμε πολύ. Η σημερινή βραδιά είναι μία συνομιλία.
Είναι μια συνομιλία ανάμεσα στην επιστήμη, την τέχνη και τη φύση. Είναι ίδιον της φυσικής ότι οι νόμοι της φύσης που εξάγουμε από τη μελέτη της είναι ανεξάρτητες του τόπου όπου διεξάγουμε τα πειράματά μας. Δεν ισχύει όμως το ίδιο και για τον τρόπο που αφηγούμαστε τις ιστορίες για τον κόσμο που ανακαλύπτουμε μέσω της φυσικής. Ούτε για τον τρόπο που αντλούμε έμπνευση από τον τόπο που μας περιβάλλει εμάς τους φυσικούς. Εμείς, οι αστροφυσικοί του Σκήνακα, αναπόφευκτα, βρισκόμαστε σε διαρκή συνομιλία, σε διαρκή κοινωνία με το βουνό, με τον ψιλορίτη, με το ιδέον άντρο, με τις ιστορίες του. Είναι μεγάλη η τύχη μας που ατενίζουμε το σύμπαν λίγο πιο πάνω από τα ανώγια, τους ανθρώπους τους, τις παραδόσεις τους, την τέχνη τους, την αγάπη τους για το αστροσκοπείο και τη διαρκή του στήριξη, που εμπνεόμαστε από αυτούς και αυτοί από εμάς. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί φίλοι, πριν από όλα θα δώσουμε το λόγο στην επιστήμη. Σήμερα φιλοξενούμε έναν πολύ ξεχωριστό επιστήμονα που θα μας μιλήσει για τη σύγχρονη κοσμολογία. Μάλλον πιο σωστά μας φιλοξενεί αυτός, γιατί ο Ραφαήλ Καλίδης είναι γέννημα θρέμα του Ρεθύμνου. Γεννήθηκε και μεγάλωσε εδώ, σπούδασε φυσική στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, έλαβε το διδακτορικό του στην αστροφυσική από το τμήμα φυσικής. Όμως αυτή ήταν μόνο η αρχή. Βραβεύτηκε για την ερευνητική του δουλειά από οποιονδήποτε είχε βραβείο να του δώσει. Το Σύλλογο των Φίλων του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας, την Ελληνική Αστρονομική Εταιρεία, το Διεθνές Έγκριτο Περιοδικό Astronomy and Astrophysics. Πανεπιστήμια στην Αμερική και την Ευρώπη κονταροχτυπήθηκαν για να τον πείσουν να συνεχίσει την ερευνητική του σταδιοδρομία σε αυτά. Τελικά, αποφάσισε να συνεχίσει τη σταδιοδρομία του στο διάσημο Caltech, το Τεχνολογικό Ινστιτούτο της Καλιφόρνια στις Ηνωμένες Πολιτείες και στο Εργαστήριο Αεριόθησης της NASA, όπου συνέχισε να διακρίνεται. Σήμερα, λιγότερο από 2 χρόνια μετά τη λήψη του διδακτορικού του, έχει ήδη μία μέθοδο που φέρει το όνομά του για τη μέτρηση του μαγνητικού πεδίου και της σκόνης του γαλαξία, που όπως θα δείτε σε λίγο είναι εξαιρετικής σημασίας για τη μελέτη των πρώτων στιγμών του σύμπαντος. Και σε αναγνώριση των συνεχιζόμενων ερευνητικών του επιτυχιών, το 2023 η NASA του απένιμε την πλέον διακεκριμένη και ανταγωνιστική μεταδιδακτορική υποτροφία αστροφυσικής στον κόσμο, την υποτροφία Hubble. Ο Ραφαήλ Καλίδης, λοιπόν, του Ρεθύμνου και της NASA, θα μας μιλήσει για τη σύγχρονη θεωρία μας της κοσμογονίας. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για να είναι μια ομιλία ενδιαφέρουσα, ο κανόνας είναι ότι πάντοτε στην αρχή πρέπει ο ομιλητής να πείσει τους ακροατές ότι το θέμα που θα πραγματευτεί είναι ενδιαφέρον. Πιστεύω όμως ότι εμείς εδώ σήμερα μπορούμε να παραλείψουμε αυτό το βήμα. Και ο λόγος είναι ότι σήμερα θα σας μιλήσω για την αρχή του κόσμου. Τι υπήρχε πριν από μας? Πριν από τη γη μας, πριν από τον ήλιο μας. Πριν από όλα τα άστρα του ουρανού. Και υποστηρίζω ότι αυτό το ερώτημα είναι αυταπόδεικτα ενδιαφέρον. Επειδή κάθε ανθρώπινος πολιτισμός που πέρασε από τη γη προσπάθησε να το απαντήσει. Οι αρχαίοι Έλληνες είπαν πως πριν από όλα υπήρχε το χάος και έπειτα γίνηκαν η γη και ο έρωτας. Οι βόρειοι λαοί είπαν πως πρώτα υπήρχε το αρχαίγωνο κενό και έπειτα ήρθαν ο κόσμος του πάγου και της φωτιάς. Στις αβραμικές θρησκείες, στη Γένεση, ο πρώτος και αιώνιος υπάρχει ο Θεός και αυτός φτιάχνει πρώτα τον ουρανό και έπειτα τη γη. Στα χριστιανικά Ευαγγέλια, ο Ευαγγελιστής Ιωάννης μιλάει και αυτός για τη γέννηση και μας λέει «Εν αρχήν ειν ο λόγος». Όμως η ιστορία που θα σας αφηγηθώ σήμερα για την αρχή του κόσμου έχει ένα χαρακτηριστικό θεμελιωδώς διαφορετικό από όλες τις προηγούμενες ιστορίες που σας ανέφερα, αλλά και από όλες τις ιστορίες γέννησης που αφηγήθηκαν οι ανθρώπινοι πολιτισμοί. Είναι μια ιστορία που δεν φτιάξαμε βασισμένη στη φαντασία μας, στη λογική μας, στην πίστη μας ή σε κάποια θεόπνευστη αποκάλυψη.
Είναι μια ιστορία που ανακατασκευάσαμε αργά και μεθοδικά, βασισμένη στα δεδομένα και στην επιστημονική μέθοδο. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν τη συζήτησή μας από τη μέθοδο. Εμείς οι άνθρωποι ως είδος είμαστε χρήστες αυτού του κόσμου. Έτσι τον βρήκαμε και προσπαθούμε να καταλάβουμε πώς δουλεύει. Και η επιστημονική μέθοδος, το θεμέλιο της επιστήμης της φυσικής, είναι η πυξίδα μας για το πώς προσπαθούμε να καταλάβουμε πώς δουλεύει. Ξεκινούμε με τις παρατηρήσεις. Παρατηρούμε προσεκτικά τα φυσικά φαινόμενα και καταγράφουμε λεπτομερώς τις παρατηρήσεις μας. Οι παρατηρήσεις αυτές περιλαμβάνουν τις αισθήσεις μας, αλλά και όργανα που επεκτείνουν την αντίληψή μας πέρα από τις αισθήσεις. Για να σας δώσω ένα παράδειγμα. Με τα μάτια μας μπορούμε να δούμε φως. Μπορούμε να αντιληφθούμε όλα τα χρώματα του ουράνιου τόξου, από το κόκκινο μέχρι και το ιώδες. Γιατί όμως υπάρχουν διαφορετικά χρώματα? Ποια η ιδιότητα του φωτός είναι που κάνει να έχει χρώμα? Το φως είναι ένα κύμα και μάλιστα είναι ένα ηλεκτρομαγνητικό κύμα. Το ίδιο είδος ενέργειας που κάνει το ψυγείο και το πλυντήριο στα σπίτια μας να δουλεύει. Το φως λοιπόν είναι ένα ηλεκτρομαγνητικό κύμα και όπως τα κύματα της θάλασσας κάνουν πάνω κάτω στην επιφάνεια του νερού. Έτσι και το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο που αποτελεί το φως κάνει πάνω κάτω. Μόνο που υπάρχει μια διαφορά. Σε αντίθεση με τα κύματα της θάλασσας που χρειάζονται κάποιο μέσο για να διαδοθούν, το φως δεν χρειάζεται κανένα μέσο για να διαδοθεί. Διαδίδεται και στο απόλυτο κενό. Και το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, σαν ένα φωτεινό κύμα, καθώς ταξιδεύει, έχει κορυφές και κοιλάδες. Και είναι η απόσταση ανάμεσα σε δύο διαδοχικές τέτοιες κοιλάδες, το μήκος κύματος όπως το ονομάζουμε, που αποτελεί και το χρώμα του φωτός. Για παράδειγμα, στα οπτικά μήκη κύματος, το κόκκινο φως έχει μεγαλύτερο μήκος κύματος από το μπλε. Αυτό το εύρος όμως από μήκη κύματος ανάμεσα σε κόκκινο και μπλε είναι πάρα πολύ μικρό κλάσμα του απέραντου εύρους που μπορεί να έχει το φως. Υπάρχουν μήκη κύματος που είναι μεγαλύτερα από το κόκκινο, όπως τα μικροκύματα και τα ραδιοκύματα. Και υπάρχουν μήκη κύματος που είναι μικρότερα από το μπλε, δηλαδή η περιόδης ακτινοβολία, οι ακτίνες Χ και οι ακτίνες Γ. Τα μάτια μας βέβαια μπορούν να αντιληφθούν μόνο ένα πολύ μικρό εύρος μηκών κυμάτων, από το κόκκινο μέχρι το ιώδες. Ευτυχώς όμως ο πολιτισμός μας, δηλαδή η τεχνολογία, μας επιτρέπει να δούμε μέσα από ειδικά κατασκευασμένες κάμερες και τα υπόλοιπα μήκη κύματος, όπως για παράδειγμα τα ραδιοκύματα, τις ακτίνες Χ, τις ακτίνες Γ κλπ. Και παρατηρούμε το σύμπαν, αλλά και τα φαινόμενα εδώ στη Γη σε όλα αυτά τα μήκη κύματος, δηλαδή σε όλα αυτά τα χρώματα που δεν μπορούμε να δούμε με τα μάτια μας, χρησιμοποιώντας ειδικές κάμερες. Και καταγράφουμε τις παρατηρήσεις μας συστηματικά. Και μετά, πώς πηγαίνουμε από τις παρατηρήσεις στο αφήγημα? Μετά φτιάχνουμε μια θεωρία για το πώς μπορούμε να ερμηνεύσουμε αυτά τα δεδομένα. Πώς δηλαδή μπορούμε να καταλάβουμε τι λένε αυτές οι παρατηρήσεις. Βασιζόμενοι στις κανόνες της φυσικής που ήδη έχουμε εξαγάγει από άλλα φαινόμενα ή αν αυτοί δεν επαρκούν σε καινούριους κανόνες που φαίνεται να ισχύουν με βάση τα καινούρια δεδομένα. Η επιστημονική μέθοδος όμως δεν σταματά εκεί. Το επόμενο βήμα είναι και το σημαντικότερο. Με βάση τη θεωρία που κατασκευάσαμε, σκεφτόμαστε προσεκτικά τι άλλες προβλέψεις μπορούμε να κάνουμε για τη συμπεριφορά του συστήματος που παρατηρούμε. Και μετά πηγαίνουμε και ελέγχουμε αυτές τις προβλέψεις με καινούριες παρατηρήσεις, με καινούρια πειράματα. Και συγκρίνουμε τα αποτελέσματα των καινούριων πειραμάτων με τις προβλέψεις μας. Αν πρόβλεψη και πείραμα συμφωνούν, η θεωρία μας επιζεί για ακόμα μία μέρα. Την θεωρούμε επαρκή μέχρι αποδείξεως του εναντίου. Και αν πρόβλεψη και πείραμα διαφωνούν, τότε αναζητούμε μια θεωρία
μια καινούρια θεωρία που να μπορέσει να περιγράψει τα δεδομένα μας. Έτσι δουλεύει η επιστήμη της φυσικής και έτσι δουλεύουν όλες οι φυσικές επιστήμες. Και με τον τρόπο αυτό προσπαθούμε να προσεγγίσουμε ένα βήμα τη φορά την αλήθεια. Γιατί η επιστημονική μέθοδος παραδέχεται την ύπαρξη αντικειμενικής αλήθειας, ανεξάρτητης από τη δική μας αντίληψη, ανεξάρτητη από τη δική μας γνώμη, ανεξάρτητη από τη δική μας προτίμηση. Παραδέχεται δηλαδή την ύπαρξη αντικειμενικής αλήθειας, ανεξάρτητη από τη δική μας ύπαρξη και τη δική μας ικανότητα να την φτάσουμε και να την καταλάβουμε. Η επιστημονική μέθοδος παραδέχεται ότι οι επιστημονικές μας θεωρίες δεν αντιπροσωπεύουν αυτή την αλήθεια, την αντικειμενική αλήθεια, αλλά είναι μονάχα προσεγγίσεις αυτής. Οι καλύτερες προσεγγίσεις που διαθέτουμε αυτή τη στιγμή με βάση τα τωρινά μας δεδομένα. Ο χρήστης της επιστημονικής μεθόδου, δηλαδή ο ερευνητής, όχι μόνο δεν είναι αγκιστρωμένος στην καθιερωμένη κάθε χρονική στιγμή θεωρία, αλλά ονειρεύεται τη στιγμή που καινούρια δεδομένα θα ανατρέψουν μια καθιερωμένη θεωρία. Γιατί, θα με ρωτήσετε. Γιατί ένας επιστήμονας να ονειρεύεται την κατάρρευση μιας θεωρίας, ακόμη και αν η θεωρία αυτή είναι δική του? Επειδή κάθε φορά που καινούρια δεδομένα, καινούρια πειράματα δεν συμφωνούν με μια υπάρχουσα θεωρία, μας δείχνουν τον δρόμο προς μια καλύτερη θεωρία. Μια θεωρία που είναι ακόμα πιο κοντά στην αντικειμενική αλήθεια. Αυτή την αλήθεια που όλοι ποθούμε να προσεγγίσουμε αργά, σταθερά και μεθοδικά. Να λοιπόν η λιδία λίθος. Ο πιο σίγουρος τρόπος εξακρίβωσης για το αν μια θεωρία, μια ιστορία ή μια δήλωση έχει επιστημονική βάση ή όχι. Δεν είναι η χρήση επιστημονικοφανών όρων. Δεν είναι το κύρος ή το χάρισμα αυτού που την εκφέρει. Δεν είναι η μαρτυρία των χρηστών της για την αλήθεια της. Δεν είναι ούτε το πλήθος των ανθρώπων που την υιοθέτησαν πριν από μας, αλλά δεν είναι ούτε το πλήθος των δεδομένων που την επιβεβαιώνουν. Είναι η προθυμία του υποστηρικτή της να εγκαταλείψει, εάν του παρουσιαστούν υψηλής ποιότητας επανελήψιμα δεδομένα που την καταρρίπτουν. Ρωτήστε ένα medium ποια δεδομένα θα το αρκούσαν για να δεχτεί ότι δεν μιλά πραγματικά σε πνεύματα. Και η σιωπή είναι εκοφαντική. Ρωτήστε και ένα αστρολόγο ποια δεδομένα θα το αρκούσαν για να δεχτεί ότι οι κινήσεις των πλανητών δεν έχουν καμία σχέση με το τι συμβαίνει εδώ στη Γη. Και η σιωπή εδώ πέρα θα είναι εκοφαντική. Και μετά ας ρωτήσουμε ένα επιστήμονα να μας πει ποια δεδομένα αρκούν για να δεχθεί ότι η γενική θεωρία της σχετικότητας του Αϊνστάιν δεν αποτελεί τη σωστή περιγραφή της βαρύτητας. Αλλά τότε το πρόβλημά μας θα είναι πώς να κάνουμε τον επιστήμονα να σταματήσει να μιλάει με μάτια γεμάτα ελπίδα για πειράματα που εκτελούνται σήμερα και τα μελλοντικά πειράματα που είναι στο στάδιο του σχεδιασμού και που ψάχνουν να βρουν ένα ψεγάδι στη γενική θεωρία της σχετικότητας. Έτσι, η επιστημονική μέθοδος είναι η πηξίδα μας, που μας βοηθάει να πάμε παρακάτω προς μια καλύτερη θεωρία που προσεγγίζει ακόμα περισσότερο την πολυπόθητη αντικειμενική αλήθεια. Και αυτή η πηξίδα που χρησιμοποιούμε την εμπιστευόμαστε γιατί δείχνει πάντα προς το βορρά, ανεξάρτητα του ποιος την κρατάει. Αυτά τα χαρακτηριστικά έχει και η ιστορία που θα σας αφηγηθώ σήμερα. Η ιστορία της αρχής του σύμπαντος, όπως την έχουμε χτίσει, βήμα-βήμα με τη βοήθεια της επιστημονικής μεθόδου, είναι μια ιστορία που προσεγγίζει όσο καλύτερα ξέρουμε να κάνουμε σήμερα την αντικειμενική αλήθεια. Και είναι μια όμορφη ιστορία που προσεγγίζει σε μεγάλο βαθμό την αλήθεια, αλλά δεν είναι ολοκληρωμένη. Ας δούμε την ιστορία αυτή λοιπόν. Πολύ παλιά, πριν τη γη μας, πριν τον ήλιο μας, πολύ πριν υπάρξει το οτιδήποτε γύρω μας, πολύ πριν υπάρξουν οι ελιές και όλα τα κρογιάλια γύρω μας. Ολόκληρο το σύμπαν ήταν πυκνό, θερμό και ομοιόμορφο. Όπου και να βρισκόσουν, θα περιτριγιζόσουν από ύλη τόσο πυκνή και θερμή, λες και βρίσκεσαι στην καρδιά ενός άστρου, που είναι πιο θερμή ακόμα και από ένα ηφαίστειο. Και όπως ακριβώς και ένα άστρο,
Έτσι και το σύμπαν ολόκληρο ήταν παλιά γεμάτο φως. Γεμάτο θερμό, υπέρλαμπρο και εκτυφλωτικό φως. Μα το φως αυτό δεν μπορούσε να πάει πολύ μακριά. Γιατί η ύλη, η πυκνή και υπέρθερμη ύλη, δρούσε σαν πυκνή ομίχλη και έκανε το σύμπαν να είναι αδιάφανο, δηλαδή αδιαπέραστο. Υπέρθερμο, υπέρλαμπρο, εκτυφλωτικό φως και υπέρπυκνη ομίχλη. Αυτή ήταν και η αρχή του σύμπαντος. Και όπου και αν βρισκόσουν τότε, η ομίχλη γύρω σου θα ήταν εξίσου πυκνή και εξίσου θερμή και το φως εξίσου εκτυφλωτικό. Δηλαδή, καμία σχέση με την ποικιλομορφία και την ανομοιομορφία που παρατηρούμε στον κόσμο μας σήμερα. Άρα δεν θα ήταν υπερβολή να λέγαμε ότι ολόκληρο το σύμπαν στο μακρινό παρελθόν ήταν σχεδόν μονότονο. Λέξη κλειδί, σχεδόν. Γιατί μέσα στο εκτυφλωτικό φως, μέσα στην υπέρπυκνη ομίχλη, ακούγεται ένα ανεπαίσθητο τραγούδι. Το τραγούδι αυτό δεν είναι τίποτα άλλο από απειροελάχιστες διακυμάνσεις, δηλαδή σκόρπια πυκνώματα και αραιώματα μέσα στην αρχαίγονη ομίχλη. Αυτό είναι ένα τραγούδι που δεν είναι κανείς εκεί για να το ακούσει, αλλά η ήχη του είναι η σπόρη όλης της δομής της ανομοιομορφίας, της ένδοξης ομορφιάς που παρατηρούμε στο σύμπαν σήμερα. Πώς λοιπόν πήγαμε από εκεί, εδώ πέρα? Πώς διαλύθηκε η ομίχλη? Πώς έπεσε η θερμοκρασία? Πώς μεγάλωσαν οι σπόροι της ανομοιομορφίας για να φτάσουμε από την αρχαίγονη μονοτονία που είχε το σύμπαν στην αρχή στη δημιουργία γαλαξιών, άστρων, πλανητών και έμβιων όντων? Το σύμπαν μεγάλωσε, ο χώρος μεγάλωσε, μεγάλωσε όπως μεγαλώνει ο χώρος στα πνευμόνια μου όταν εισπνέω. Και αραίωσε η ομίχλη και ακρίωσε ο κόσμος και άλλαξε η φύση της ύλης από φωτιά και έγινε διάφανος αέρας. Και το εκτυφλωτικό φως της αρχής ελευθερώθηκε και ξεκίνησε να ταξιδεύει από κάθε σημείο του κόσμου προς τα πέραντα του σύμπαντος. Μάρτυρας αγγελιοφόρος της υπέρθερμης, υπέρπυκνης αρχής μας. Αλλά το μεγάλωμα του χώρου έκανε και κάτι ακόμα. Τις μικρές, τις ελάχιστες ανομοιομορφίες που υπήρξαν στην αρχή, τις ενίσχυσε. Γιατί κάθε πύκνωμα της ύλης αντιστάθηκε στο μεγάλωμα, στη διαστολή του χώρου. Για κάθε μικρό πύκνωμα αραίωσε λιγότερο από τα αραιώματα της γειτονιάς του. Και έτσι σε κάθε βήμα της διαστολής ολοένα μεγάλωναν οι ανισότητες ανάμεσα σε πυκνώματα και αραιώματα. Και έτσι σιγά σιγά φτιάχτηκε όλη αυτή η δομή, η ένδοξη, υπέροχη ποικιλομορφία που παρατηρούμε εκεί έξω. Αυτή είναι η ιστορία της αρχής του κόσμου. Αυτή που χτίσαμε αργά και μεθοδικά βασισμένη στην επιστημονική μέθοδο. Πώς το κάναμε αυτό? Πώς χτίσαμε αυτό το αφήγημα? Αυτή είναι και η ιστορία που θα σας αφηγηθώ. Το ημερολόγιο γράφει 1915 και ο Αϊνστάιν δημοσιεύει τη θεωρία του, της γενικής σχετικότητας. Είναι μια καινούρια και επαναστατική θεωρία της βαρύτητας που χτίζει πάνω στην έννοια του χωροχρόνου. Τι μας λέει λοιπόν ο Αϊνστάιν? Σκεφτείτε τις τρεις διαστάσεις του χώρου, μήκος, πλάτος, ύψος. Μέχρι τον Αϊνστάιν πιστεύαμε ότι αυτός ο χώρος είναι απόλυτος και αναλύωτος και τα σώματα απλώς μετακινούνται από ένα σημείο στο άλλο καθώς κυλά ο χρόνος. Ο άλλος μέγας φυσικός της βαρύτητας και της μηχανικής, ο πατέρας της φυσικής, ο Νεύτων, είχε διατυπώσει μάλιστα και 3 νόμους για το πώς κινούνται τα σώματα μέσα σε αυτόν τον απόλυτο χώρο. Αν δεν τους ασκείται μια δύναμη, κάποια δύναμη είπε ο Νεύτων, τότε τα σώματα κινούνται ευθύγραμμα και ομαλά σε αυτόν τον απόλυτο χώρο. Δηλαδή πιάνουν μια ευθεία και την ακολουθούν με μια σταθερή ταχύτητα για πάντα. Αν δεν υπάρξει τίποτα να τα διαταράξει. Ο Αϊνστάιν τώρα έρχεται να μας πει κάτι άλλο.
λέει ότι οι ίδιες οι ευθείες που αποτελούν το χώρο και το χρόνο δεν είναι απόλυτες και αναλύωτες. Μπορούν, για παράδειγμα, να καμπυλωθούν αν ρίξεις ανάμεσά τους ένα πλανήτη μεγάλης μάζας. Ένα διαστημόπλοιο κοντά στον πλανήτη θα προσπαθήσει να κινηθεί ευθύγραμμα και ομαλά. Μα το ίδιο το ευθύγραμμα έχει πλέον αλλάξει. Η ευθεία είναι καμπύλη και δείχνει προς τον πλανήτη. Άρα το διαστημόπλοιο κινείται άθελά του προς τον πλανήτη και ερμηνεύει αυτό το πλησίασμα προς τον πλανήτη σαν βαρυτική έλξη που το ασκεί ο πλανήτης. Οτιδήποτε έχει μάζα ή ενέργεια θα μπορεί να καμπυλώσει τον χωροχρόνο και οτιδήποτε έχει μάζα ή ενέργεια είναι υποχρεωμένο να ακολουθήσει στην κίνησή του τον καμπύλο χωροχρόνο. Κάνει όμως και ακόμα μία πρόβλεψη η θεωρία της γενικής σχετικότητας του Αϊνστάιν. Ότι αυτές οι ευθείες δεν μπορούν μονάχα να καμπυλωθούν, αλλά μπορούν και να τεντωθούν ή να μαζέψουν. Με άλλα λόγια, ο χώρος μπορεί να διαστέλλεται ή να συστέλλεται, να μεγαλώνει ή και να μικραίνει. Και 15 χρόνια αργότερα, η πρόβλεψη αυτής της γενικής θεωρίας της σχετικότητας επιβεβαιώνεται πανηγυρικά όταν ο διάσημος αστροφυσικός Edwin Hubble παρατηρεί πάρα πολύ μακρινούς γαλαξίες, αστρικές πόλεις δηλαδή, και βρίσκει ότι όλοι οι γαλαξίες απομακρύνονται από μας. Αλλά ακόμα πιο σημαντικό, ότι η ταχύτητα με την οποία απομακρύνεται ένας γαλαξίας είναι τόσο μεγαλύτερη, όσο μεγαλύτερη είναι και η απόστασή μας από τον γαλαξία αυτό. Τα δεδομένα αυτά συνηγορούν για τη θεωρία ενός σύμπαντος που διαστέλλεται. Τώρα έχουμε μία θεωρία και πρέπει να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα της επιστημονικής μεθόδου. Να ρωτήσουμε τι άλλο προβλέπει αυτή η θεωρία και μπορούμε αυτήν την καινούρια πρόβλεψη να την παρατηρήσουμε. Έχουμε λοιπόν το διαστελόμενο σύμπαν, που σημαίνει ότι όσο ο χρόνος προχωράει, το σύμπαν γίνεται μεγαλύτερο, γίνεται αραιότερο και γίνεται ψυχρότερο. Αν γυρίσουμε το ρολόι προς τα πίσω, τότε όσο πιο βαθιά στο παρελθόν κοιτάξουμε, τότε το σύμπαν ήταν ολοένα και μικρότερο, ολοένα και πυκνότερο και θερμότερο. Μέχρι κάποια στιγμή στο μακρινό παρελθόν μας, το σύμπαν πρέπει να ήταν τόσο πυκνό και θερμό, όσο η καρδιά ενός αστεριού. Και επομένως, εξίσου ολόφωτο. Και πού θα πήγε λοιπόν όλο αυτό το φως? Καθώς το σύμπαν μεγάλωνε και αραίωνε, κάποια στιγμή η έντονη φωτιά έγινε αέρας διάφανος. Αυτό λέει η φυσική που ξέρουμε για την ύλη από πειράματα που κάνουμε εδώ στη Γη. Και αν πράγματι αυτό έγινε στο μακρινό παρελθόν, τότε εκείνη τη στιγμή το αρχαίγωνο φως, που είναι ο μάρτυρας του υπέρθερμου, υπέρλαμπρου παρελθόντος του κόσμου μας, θα απελευθερώθηκε και θα ξεκίνησε ένα ατελείωτο ταξίδι προς τα πέραντα του σύμπαντος. Θα ήταν όμως αυτό το φως παρατηρήσιμο σήμερα? Και βέβαια ναι, όμως πώς θα έμοιαζε? Θα έλεγε κανείς ότι θα έμοιαζε με φως σαν αυτό που εκπέμπει ένα αστέρι, δηλαδή φως που μπορούμε να δούμε με τα μάτια μας, αφού όταν εκπέμφθηκε το σύμπαν ήταν πάρα πολύ θερμό σαν αστέρι. Όμως αυτό δεν είναι αλήθεια. Και ο λόγος είναι ότι το αρχαίγωνο φως για να μας φτάσει πρέπει να ταξιδέψει για δισεκατομμύρια χρόνια μέσα στο διαστελόμενο σύμπαν. Όπως διαστέλλεται ο χώρος στο σύμπαν, διαστέλλεται και ο χώρος μεταξύ των κορυφών του φωτός. Και έτσι το μήκος κύματος του αρχαίγωνου φωτός αυξάνει και από ορατό πάει στα μικροκύματα, που σημαίνει ότι αν μας έφτανε σήμερα θα ήταν μια μικροκυματική ακτινοβολία, σαν την ακτινοβολία που έχουμε στους φούρους μικροκυμάτων στα σπίτια μας. 1964 και οι ραδιαστρονόμοι Penzias και Wilson παρατηρούν μια διάχυτη μικροκυματική ακτινοβολία που φαίνεται να έρχεται από παντού. Και αυτό είναι το αρχαίγωνο φως. Η κοσμική ακτινοβολία υποβάθρου, όπως λέμε, όπου εκπέμφθηκε τις πρώτες στιγμές της δημιουργίας του σύμπαντος. Και η ανίχνευσή του, ακριβώς όπως την περιμέναμε, επιβεβαιώνει πανηγυρικά τη θεωρία του διαστελόμενου σύμπαντος.
τη θεωρία της προέλευσης του κόσμου από ένα υπέρθερμο και υπέρπυκνο παρελθόν. 25 χρόνια αργότερα, το 1989, η NASA εκτοξεύει το δορυφόρο Κόμπι, η αποστολή του οποίου είναι να μελετήσει με λεπτομέρεια το αρχαίγωνο μικροκυματικό φως. Και ο δορυφόρος αυτός βρίσκει ότι το αρχαίγωνο φως είναι εξαιρετικά ομοιογενές. Δηλαδή, όπου και να κοιτάξει κανείς, σε όποια κατεύθυνση, το αρχαίγωνο φως είναι εξίσου λαμπρό. Το παρελθόν μας, λοιπόν, η αρχή του κόσμου, είναι όχι μόνο πάρα πολύ θερμή και πάρα πολύ πυκνή, αλλά και πάρα πολύ ομοιόμορφη. Αν είμαστε όμως πιο προσεκτικοί, θα παρατηρήσουμε ότι η ένταση του αρχαίγωνου φωτός, αυτού που παρατηρούμε, παρουσιάζει απειροελάχιστες διακυμάνσεις, που είναι και το τραγούδι, δηλαδή τα πυκνώματα και αραιώματα του αρχαίγωνου σύμπαντος, που οδήγησε στην ένδοξη δομή και στην ένδοξη ποικιλομορφία που έχει το σημερινό σύμπαν. Και εδώ πέρα βλέπουμε την τελευταία εικόνα που μας έδωσε ένας άλλος δορυφόρος για τις ανομοιομορφίες της κοσμικής ακτινοβολίας υποβάθρου. Νάτι λοιπόν η ιστορία της αρχής, χτισμένη βήμα-βήμα με την επιστημονική μέθοδο, με παρατηρήσεις, θεωρίες, προβλέψεις και πειράματα και επιβεβαίωση των προβλέψεων. Αλλά κάπου εδώ πέρα εξαντλείται η αυτοπεποίθησή μου για το τι συνέβη παλιά. Ελάτε τώρα, στο τελευταίο μέρος αυτής της ομιλίας, να κάνουμε μια βόλτα στο άγνωστο και στο γιατί. Τι έγινε ακόμα πιο παλιά και έκανε το σύμπαν τόσο ομοιόμορφο στην αρχή του? Και αν δεχτούμε ότι κάτι το ομογενοποίησε τόσο πολύ, τα πυκνώματα και αραιώματα, το αρχαίγωνο του τραγούδι, πώς προέκυψαν? Ξέρουμε ότι αν βρούμε μια χορδή λαού του να πάλεται, κάτι πρέπει να τη χτύπησε. Τι? Και αν βρούμε μια μπάλα να πετάει, ξέρουμε ότι κάτι την κλώτσισε. Όμως τι είναι αυτό που την κλώτσισε? Βλέπουμε το σύμπαν να διαστέλλεται. Όμως γιατί διαστέλλεται? Και για αυτά τα αναπάντητα ερωτήματα έχουμε φτιάξει θεωρίες. Η πιο επιτυχημένη θεωρία αυτή τη στιγμή είναι η θεωρία του πληθωρισμού. Μιλάει η θεωρία αυτή για μια καινούρια δύναμη, μορφή δύναμης, που έδρασε στο νεαρό σύμπαν και η δράση του ήταν αντιβαρυτική. Όχι ελκτική, αλλά αποστική. Και έδρασε με μεγάλη αποτελεσματικότητα. Και έδωσε μια σπροξιά στον χώρο και ξεκίνησε τη διαστολή του. Αυτό απαντά στο γιατί το σύμπαν διαστέλλεται. Απαντά όμως και στο γιατί τόσο ομοιόμορφο. Όλες αυτές οι περιοχές που σήμερα φαίνονται υπερβολικά απομακρυσμένες για να πρόλαβαν να μιλήσουν η μία στην άλλη, πριν εκπέμψουν το αρχαίγωνο φως, ήταν πολύ κοντά η μία στην άλλη κατά την περίοδο του πληθωρισμού. Είναι ο πληθωρισμός που τις απομάκρυνε μεταξύ τους ταχύτερα και από το φως και απέκοψε την επικοινωνία τους. Πριν όμως συμβεί αυτό, οι περιοχές είχαν ήδη συντονιστεί ώστε να έχουν την ίδια θερμοκρασία και την ίδια πυκνότητα. Τα είχαν δηλαδή συμφωνήσει ώστε να είναι πάρα πολύ ομοιόμορφες. Αυτό απαντά στο γιατί το σύμπαν ήταν τόσο ομοιόμορφο. Απαντά όμως και στο πώς θα είναι οι σπόροι. Ο πληθωρισμός κάποτε πρέπει να σταμάτησε. Πώς έγινε αυτό? Το πληθωριστικό πεδίο αποσυντέθηκε, εξαηλώθηκε και μετατράπηκε σε ύλη και ενέργεια, που την εναπόθεσε στο διαστελόμενο σύμπαν. Αυτό όμως δεν συνέβη ακριβώς ταυτόχρονα σε όλα τα σημεία του σύμπαντος. Απειροελάχιστες κβαντικές διακυμάνσεις την ώρα της εξαήλωσης του πληθωριστικού πεδίου δημιούργησαν αντίστοιχες απειροελάχιστες διακυμάνσεις στην κατανομή της ύλης και της ενέργειας που προέκυψε από αυτήν την εξαήλωση. Αυτή είναι λοιπόν και η θεωρία μας. Και τώρα ξέρετε τι πρέπει να κάνουμε. Ξέρετε ποιο είναι το βήμα, το επόμενο βήμα της επιστημονικής μεθόδου. Πρέπει να σκεφτούμε τι άλλο προβλέπει η θεωρία αυτή. Η θεωρία δηλαδή της πληθωριστικής διαστολής και να ελέγξουμε πειραματικά τις προβλέψεις της. Κάνει κάποια διαψεύσιμη πρόβλεψη η θεωρία του πληθωρισμού? Το πρόβλημα είναι ότι η εποχή του πληθωρισμού, αν πράγματι συνέβη, εκτυλίχθηκε την εποχή της Μεγάλης Ομίχλης, όταν το σύμπαν ήταν απολύτως αδιαφανές,
πριν την απελευθέρωση του αρχαίγονου φωτός. Επομένως, φως από την εποχή του πληθωρισμού δεν μπορώ να δω. Εκτός όμως από φως, υπάρχει και κάποιο άλλο είδους αγγελιοφόρος που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να καταλάβουμε αν υπήρξε η εποχή του πληθωρισμού. Γιατί η θεωρία του πληθωρισμού προβλέπει ότι κατά την έξοδο από την εποχή του πληθωρισμού, εκτός από πυκνώματα και αραιώματα στην πυκνότητα της ύλης, παράγεται και κάτι άλλο. Παράγονται βαρυτικά κύματα. Διαταραχές δηλαδή στον ίδιο το χωροχρόνο, που φτιάχνηκαν τότε και ακόμα ταξιδεύουν στο σύμπαν. Δυστυχώς όμως, αυτά τα βαρυτικά κύματα είναι πάρα πολύ ασθενικά και άρα δεν μπορούμε να τα μετρήσουμε. Ευτυχώς, αφήνουν το αποτύπωμά τους κάπου όπου μπορούμε να αναζητήσουμε την ύπαρξή τους. Στο αρχαίγωνο φως, στην κοσμική ακτινοβολία υποβάθρου. Το πρόβλημα? Το αποτύπωμα του πληθωρισμού στο αρχαίγωνο φως είναι εξαιρετικά αχνό και πρέπει να το ξεθάψουμε κάτω από τεράστιες πηγές θορύβου. Γιατί βλέπετε, το αρχαίγωνο φως δεν είναι η μόνη πηγή μικροκυμάτων στον ουρανό. Ξέρετε ποιος άλλος φτιάχνει μικροκύματα? Ο δικός μας γαλαξίας. Το σπίτι μας. Ιδού ο γαλαξίας μας. Η τοπική αστρική μας γειτονιά, όπου 100 δισεκατομμύρια άστρα ζουν ειρηνικά ή και όχι, μαζί με τους πλανήτες τους και τα νέφη που γέννησαν και τα πτώματα των προγόνων τους. Και μαζί με όλα αυτά υπάρχει και σκόνη. Πάρα πολύ σκόνη και πολύ κρύα σκόνη. Σκόνη σαν και αυτή που ξεσκονίζουμε στο σπίτι μας. Και όπως κάθεται στον γαλαξία μας, η σκόνη αυτή εκπέμπει και εκπέμπει μικροκύματα. Και ανακατεύονται αυτά τα μικροκύματα της σκόνης με τα αρχαίγωνα μικροκύματα από το νερό σύμπαν και δεν μπορούμε να βγάλουμε άκρη αν το μοτίβο που βλέπουμε στο αρχαίγωνο φως οφείλεται στα βαρυτικά κύματα του πληθωρισμού ή στη σκόνη του γαλαξία μας. Ευτυχώς όμως υπάρχει λύση και σε αυτό το πρόβλημα. Μπορεί στα μικροκύματα η σκόνη και το αρχαίγωνο φως να είναι πλήρως ανεμειγμένα. Μα υπάρχει ένας εναλλακτικός τρόπος καταγραφής της σκόνης και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε ώστε να αναιρέσουμε την επιρροή της, να σηκώσουμε το πέπλο που ρίχνει και στην εικόνα μας, στην εικόνα της αρχής του κόσμου μας. Ο τρόπος αυτός είναι να παρατηρήσουμε το φως των άστρων του γαλαξία μας. Γιατί όταν το φως των άστρων περνάει μέσα από σύννεφα σκόνης, απορροφάται. Και απορροφάται από την σκόνη, την ίδια σκόνη που εκπέμπει στα μικροκύματα. Και το αποτύπωμά της σκόνης φαίνεται στο φως των αστεριών. Μέχρι να μας φτάσει. Και σας έχω ένα σχέδιο. Να παρατηρήσουμε το αποτύπωμα της σκόνης στο φως των άστρων του γαλαξία μας και από αυτήν την πληροφορία να υπολογίσουμε πώς μοιάζει το πέπλο της σκόνης που συσκοτίζει την εικόνα μας για το αρχαίγωνο φως. Να αφαιρέσουμε αυτό το πέπλο της σκόνης από τα μικροκύματα που παρατηρούμε και να δούμε αν στα μικροκύματα που μένουν, δηλαδή στα μικροκύματα που εκπέμφθηκαν από το νεαρό σύμπαν, υπάρχει το αποτύπωμα της εποχής του πληθωρισμού. Και αν σας ακούγεται εξαιρετικά περίπλοκο, είναι γιατί είναι περίπλοκο. Απαιτείται μια τιτάνια προσπάθεια, απαραίτητη όμως αν θέλουμε να έχουμε οποιαδήποτε ελπίδα να ελέγξουμε τη θεωρία του πληθωρισμού και να προχωρήσουμε το αφήγημά μας ένα βήμα πιο κοντά στην αρχή, ένα βήμα πιο κοντά στην αντικειμενική αλήθεια με τη χρήση της επιστημονικής μεθόδου που εμπιστευόμαστε. Μιλήσαμε για πειράματα της NASA και άλλων μεγάλων επιστημόνων, όμως αυτό το πείραμα της χαρτογράφησης της σκόνης του γαλαξία μας δεν γίνεται από κανένα ιερό τέρας αστροφυσικής, αλλά ούτε και από την NASA. Αυτό εδώ το πείραμα συντονίζεται από εμάς εδώ πέρα, την αστρονομική κοινότητα της Κρήτης και το αστεροσκοπείο του Σκύνακα εδώ στο νομό Ρεθύμνης. Το πείραμα αυτό λέγεται Πασιφάη, όπως τη γυναίκα του Μίνωα, και συντονίζεται από το Πανεπιστήμιο Κρήτης και το Ινστιτούτο Αστροφυσικής του ΙΤΕ, αλλά έχει και επιστημονικούς εταίρους στην Αμερική, Ευρώπη, Αφρική και Ασία και υποστηρίζεται από διεθνείς οργανισμούς σε 4 υπήρους. Το πείραμα αυτό θα πραγματοποιείται για τα επόμενα 5 χρόνια από 2 τοποθεσίες,
από το αστεροσκοπείο του Σκίνακα στην Κρήτη και από το τηλεσκόπιο του Σάδερλαντ της Νοτιού Αφρικής, έτσι ώστε να έχουμε πρόσβαση τόσο στο νότιο όσο και στο βόρειο ουρανό. Και σε 5 χρόνια από τώρα, ας ξαναδώσουμε ραντεβού εδώ πέρα. Και θα σας ενημερώσω για το πώς και πόσο άλλαξε η εικόνα μας, το αφήγημά μας για την αρχή του σύμπαντος σύμφωνα με την επιστημονική μέθοδο. Και κάποιοι από εσάς μπορεί να αναρωτηθείτε αν χάσαμε κάτι από την ομορφιά, το μυστήριο και τη μαστοριά των αρχαίων βάρδων που κατασκεύασαν και στόλισαν και τραγούδισαν τη δική τους εκδοχή για την αρχή του σύμπαντος. Μήπως η δική μας ιστορία, κατασκευασμένη με κόπο και επιστήμη και δεδομένα, χάνει κάτι από τη μαγεία της? Εμείς πιστεύουμε πως όχι. Η αλήθεια και η ομορφιά είναι έννοιες αλληλένδετες. Όσο η επιστήμη και η τέχνη παραμένουν σε συνεχή συνομιλία, ο πολιτισμός μας θα συνεχίσει να παράγει μαγευτικές ιστορίες για την αρχή του κόσμου μας. Η δική μας κοινότητα, οι αστρονόμοι και οι καλλιτέχνες της Κρήτης, τρέφονται και ανθίζουν και οι δύο από αυτή την ανάμειξη, από αυτόν τον συγκριτισμό. Κι έτσι θα ήθελα να καλέσω τον Γιάγκο Χερέτη, τον μουσικό από τα Νόγια, από τα ίδια βουνά που φιλοξενούν το ιδέο άντρο που ανατράφηκε ο Δίας και το αστεροσκοπείο του Σκίνακα όπου θα φιλοξενήσει το πείραμα Πασιφάη, να μας παίξει και να μας τραγουδήσει το τραγούδι της αρχής, ένα σύγχρονο μύθο κοσμογονίας. Μαζί του σε συνεχή συνομιλία οι επιστήμονες του πειράματος Πασιφάη, Κώστας Στάσης και Βάσο Παυλίδου από το Πανεπιστήμιο Κρήτης. Σας ευχαριστώ πολύ.
Είναι μυστήριο, μέγα η αρχή. Γιατί υπάρχει κάτι αντί για τίποτε? Γιατί υπάρχουν οι ελιές, ακρογιαλιές και βράχοι. Γιατί υπάρχουν ποιητές και ο ουρανός και τα άστρα. Είναι μυστήριο, μέγα η αρχή. Και είναι η αλήθεια της περικυκλωμένη από τείχο ψηλό, τείχο-γερό. 100 μάγοι μαζεμένοι γύρω του, σπουδαγμένοι, αλχημιστές. 100 μάγοι, 1000 μάγοι, μύριοι, να προσπαθούν να τον κρεμίσουν. Με ξόρκια, με πειράματα, κανόνα και διαβήτη. Καθένας τους αυτό ποθεί με το που ξεκινάει. Αυτόν τον τοίχο να γκρεμίσει, τον τοίχο της αρχής. Μα ο τοίχος βαστάει γερά κι οι βάρδοι τραγουδούνε. Όταν οι μάγοι κουραστούν και φύγουν οι τιμένοι, άλλοι θa'ρθούν περήφανοι, ατσαλακωτοί καινούριοι. Δεν παρετούνται πριν κι αυτό. Υπήρξαν άλλοι τύχοι. Υπήρξαν άλλοι τύχοι. Τους γκρέμισαν οι μάγοι. Να ένας μάγος. Στου καπηλιού τη γνώριμη γωνιά του, θρονιασμένος, γερασμένος, τσακισμένος από τον τοίχο που βαστάει γερά. Χρόνια πεθαμένος, μα αυτό δεν τον σκοτίζει, προσιλωμένος, βυθισμένος στου βάρδου το τραγούδι. Τι ήταν πριν απ' τις ελιές, τους βράχους στα ακρογιαλιά? Τι ήταν πριν τους ποιητές, πριν από όλα τα άστρα? Ήταν το φως. Φωνάζει ο μάγος. Ο βάρδος ακούει, μα δεν τον βλέπει. Είναι που η γωνιά του είναι σκοτεινή. Είναι που κι ο μάγος είναι νεκρός χρόνια. Μόνο σκέψη πια, γραφτά. Το άσπυλο φως, το προαιώνιο. Δεν είναι το σώμα του που φωνάζει. Αυτό έχει πια χαθεί. Είναι οι σκέψεις, οι γραφές του. Ήταν το τέλειο φως. Τέλειο, σαν το αστεριού τα βάθη. Και ο βάρδος τραγουδά το φως. Πριν τις ελιές, τους ποιητές, τους βράχους στα κρογιαλιά. Ήταν το φως υπερλαμπρό
σαν της αυγής τα αστέρι. Όχι! Φωνάζει ο μάγος και ο Βάρδος τον ακούει. Τις σκέψεις, τις γραφές του. Δεν ήταν το προαιώνιο φως σαν της αυγής το αστέρι. Ήταν φως άφωτο, αταξίδευτο, φως αλυσοδεμένο, φως σκλαβωμένο, σαν μέσα στην πυκνή ομίχλη, σαν μέσα σ' ολόμαυρο καπνό. Και ο Βάρδος τραγουδά του προαιώνιου φωτός τη μοίρα. Καπνός πυκνός κι ολόμαυρος, το φως να καταπνίγει. Κι αν λάμπει ασπηλό το φως, ολούθε τα ανακόφτει. Είναι αυτό το φως, το προαιώνιο. Είναι αυτό το φως, το προαιώνιο. Μα στη σκλαβιά του τραγουδά. Φωνάζει ο μάγος. Οι σκέψεις, τα γραφτά του. Το φως το προαιώνιο τραγουδά. Αχνά, ανεπαίσθητα. Κοινότες του σηκώνουν βουνά, σκάβουν κοιλάδες. Κι είναι στις κοιλάδες που θα μαζευτεί μια μέρα ο καπνός. Και απ' τον καπνό, άκου Βάρδε, απ' τον καπνό θα γεννηθεί το πρώτο αστέρι. Μα ο Βάρδος δεν ακούει. Θρηνεί το φως. Κλαίει για τη λευτεριά του. Φως αταξιδευτό, φως αλυσοδεμένο. Ποιος θα είναι άγγελος στο φως, ποιος θα το λευτερώσει, ποιος θα είναι άγγελος στο φως, ποιος θα το λευτερώσει. Κι ίσως να ήταν η αιτία αυτή του ραψοδού το κλάμα. Ίσως να έφτασε αυτό πίσω μες στους αιώνες. Ίσως αυτό να κρύβεται πίσω από τον τοίχο της αρχής. Ίσως να κρύβεται κάτι άλλο. Μα όποια κι αν ήταν η αιτία, ο κόσμος ανασάνε βαθιά, εισπνέει, συνεχίζει, χώρος, χρόνος, γιγάντωσαν, οι πνεύμονες αυξάνουν και ο καπνός διαλύθηκε. Το φως ελευθερωθεί και ο καπνός διαλύθηκε. Το φως ελευθερωθεί.
Ο Βάρδος σώπασε. Το καπηλιό σίγησε. Οι θαμώνες βουβοί. Ο μάγος δεν είναι πια εκεί. Δεν ήταν ποτέ. Μονάχα οι σκέψεις, οι γραφές του. Και πίσω στους αιώνες, οι μαύρες κοιλάδες που έσκαψε το αχνό τραγούδι μαζεύουν τον καπνό. Τον ίδιο εκείνο καπνό, την πυκνή ομίχλη, εκείνη που έκανε άφωτο το τέλειο φως. Μαζεύεται ο καπνός. Ζαρώνει, πυκνώνει και στο πύκνωμά του σκάβει η κοιλάδα πιο βαθιά. Θέλει τώρα να δραπετεύσει, μα δεν μπορεί. Μόνον κάτω, η κοιλάδα ολοένα πιο βαθιά. Ο καπνός πιο πυκνός, πιο ζεστός, πιο πυκνός, ώσπου από τον καπνό γεννιέται το πρώτο αστέρι. Και το αστέρι γεννά φως, φως λεύτερο, ατίθασο, φως της νιώτης. Μια μέρα το ίδιο αστέρι θα κάνει παιδιά και τα παιδιά δικά τους. Και κάποιο αστέρι θα γεννήσει ελιές, ακρογιαλιές και βράχους, μάγους και βάρδους, να γκρεμίζουν τείχους, να λευτερώνουν την ευωδιά της γνώσης, να τραγουδούν τον ουρανό με τ' άστρα. Τι ήταν πριν απ' τις ελιές, τους βράχους τα ακρογιάλια, τι ήταν πριν τους ποιητές, πριν απ' όλα τα άστρα. Ήταν το φως, ήταν καπνός, ήταν και το τραγούδι. Ήταν τα κατασκοτεινά βουνά και οι κοιλάδες. Ήταν η ανάσα του Θεού, το φως να λευτερώσει. Ήταν το φως το λευτερό, ήταν το πρώτο αστέρι. Ήταν το φως το λευτερό, ήταν το πρώτο αστέρι. Ήταν το φως το λευτερό, ήταν το πρώτο αστέρι.
πολύ.